Καλό απόγευμα. Όλες οι έρευνες δείχνουν ότι είμαστε ένας κρεατοφάγος λαός. Παρότι τα τελευταία χρόνια φαίνεται ότι η κατανάλωση κρέατος έχει αρχίσει να μειώνεται για ηθικούς, ναι, καλά ακούσατε, για οικονομικούς αλλά και για λόγους υγείας. Η παγκόσμια τάση αποτρέπει πλέον πολλούς ανθρώπους να καταναλώνουν ειδικά κόκκινο κρέας σε μεγάλες ποσότητες. Θα δούμε, υπάρχουν συστάσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για τα αλλαντικά αλλά και το κόκκινο κρέας. Το κρέας βέβαια παραμένει στη διατροφική κουλτούρα των Ελλήνων και δεν το τρώνε μόνο κάθε Πάσχα ή όταν έχουμε γιορτές. Σήμερα θα μιλήσουμε για όλα τα είδη κρέατος και θα δούμε τα υπέρ και τα κατά. Μαζί μου να πω ότι είναι ο Γιάννης Αποστολάκης, είναι σεφ. Καλώς ήρθες, Γιάννη. Καλώς σας βρήκα. Και ο κύριος Μπιτσάνης είναι βιοχημικός διατροφολόγος, κλινικός διαιτολόγος. Ευχαριστώ με καλέσατε. Αυτό είναι πολύ σπάνιο να βρούμε αυτές τις δύο ειδικότητες μαζί. Δηλαδή κάποιος να ξέρει την βιοχημία του τροφίμου, αλλά να είναι και διατροφολόγος μαζί. Θέλω να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Μπιτσάνη, και να σας ρωτήσω αν οι τάσεις στη διατροφή είναι ικανές, όπως φάνηκε στην Ελλάδα τουλάχιστον, να στρέψουν τον κόσμο σε λιγότερο κρεατοφαγική διατροφή. Είναι αυτά τα τρία που είπα ή είναι και κάτι άλλο? Βεβαίως, υπάρχει μια παγκόσμια κουλτούρα γύρω από τη διατροφή, με πολλή ενημέρωση μέσω του διαδικτύου και για τα θέματα υγείας. Υπάρχει οικονομικός λόγος. Υπάρχουν νέες τάσεις διατροφής που προωθούν την ομοφαγία. Και υπάρχουν και νέα ρεύματα φιλοσοφίας που βασίζονται σε θρησκείες και άλλες ηθικές άλλων εθνικοτήτων, που έχουν σαν αποτέλεσμα στη σύγχρονη Ελλάδα ο Έλληνας να γίνεται χορτοφάγος, που πριν 10 και 20 χρόνια δεν το συναντούσαμε ή δεν το γνωρίζαμε. Άρα λέτε δηλαδή ότι οι τάσεις να φάμε πιο υγιεινά κυρίως είναι αυτή που επικρατεί για να γίνουμε να περιορίσουμε το κρέας. Βεβαίως. Το κρέας είναι απαραίτητο στη διατροφή μας, όπως λένε και οι διατροφολόγοι. Το ερώτημα είναι αν έχουν εγκαταλείψει το κρέας κάποιοι άνθρωποι για ηθικούς λόγους. Ακούω πάρα πολλά τον τελευταίο καιρό ότι μαζί με το κρέας τρως και όλες τις τοξίνες που εκρίνονται από το άγχος του ζώου όταν σκοτώνεται για να φτάσει στο πιάτο σου. Αυτό έχει μία λογική ή όχι? Συνήθως αυτό έχουμε εκπαιδευμένους ανθρώπους που βοηθάνε στα ζώα να γίνει τόσο δυνατό ανώδυνο, οπότε δεν είναι τόσο στρεσαρισμένο να δημιουργηθούν τόσες τοξίνες. Όσο για τη βιολογική αξία του κρέατος, θωρακίζει το ανοσοποιητικό, γιατί έχει πυρωτίνες υψηλής βιολογικής αξίας και απαραίτητα αμινοξέα, έχει σίδηρο για την ανεμία, είναι μοναδική πηγής βιταμίνη Β12 για ανεμία και επιληψία, περιέχει σελήνιο. Έχει πολλά καλά. Έχει όμως και πολλά ενδεχομένως κακά. Έχει πολύ κρυμμένο λίπος, θα τα δούμε παρακάτω. Έχει ένα λίπος το οποίο δεν είναι καλό, ειδικά το κόκκινο κρέας, και θα δούμε τι εννοούμε κόκκινο κρέας. Και βέβαια σας λέω εγώ, επιμένω ότι για λόγους ηθικής πολλοί κόσμος πια δεν καταναλώνει κρέας, ιδίως άνθρωποι που λέτε κι εσείς που την ψάχνουν πιο πολύ και στο διαδίκτυο. Γιάννη, το κρέας εξακολουθεί να είναι βασικό συστατικό στην διατροφή των Ελλήνων, αλλά και στα μενού των εστιατορίων, ή έχει περιοριστεί και εκεί? Στη διατροφή των Ελλήνων να πούμε ότι είναι τα τελευταία χρόνια. Έτσι ξέρω εγώ, δηλαδή τα τελευταία 50 χρόνια με τα πολεμικά. Παλαιότερα το κρέας ήταν είδος πολυτελείας και λόγω και... Αναφέρεσαι στην Κρήτη τώρα, φαντάζομαι. Αναφέρομαι γενικότερα, γιατί πρώτα απ' όλα ο κόσμος νήστευε, ας πούμε, και αυτό, ότι οι μέρες νηστείας ήταν πάρα πολλές, οπότε εκ των πραγμάτων δεν μπορούσαμε να καταναλώνουμε κρέας. Πλέον, δηλαδή τα τελευταία χρόνια που, αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Ήταν μια εύκολη λύση στο μαγείρεμα το κρέας? Αυτό ακριβώς. Το κρέας δεν το χάνουμε εύκολα. Δεν το χάνουμε δύσκολα. Δεν το χάνουμε εύκολα. Δηλαδή, συγχωρεί λάθη. Μπορεί να το διαχειριστούμε λίγο λάθος και πάλι νόστιμο θα βγει. Λίγο να το κάψουμε, λίγο να το αφήσουμε αμαγείρευτο. Λίγο. Ο τρόπος που θα το μαγειρέψουμε, άμα χαθεί, και πάλι θα είναι νόστιμο. Οπότε άρα είναι εύκολο στην Παρασκευή του τρόφιμου. Επίσης ο οργανισμός μας το ζητάει, δηλαδή το θέλουμε, γιατί έχει όλα αυτά που ακούσαμε που είπατε εσείς. Ναι. Θέλετε να προσθέσετε κάτι? Έχει το λίπος που προκαλεί κορεσμό, οπότε αισθάνεσαι πιο εύκολα χορτάτος. Και έχει επίσης για το κόκκινο κρέας είναι λίγο πιο δύσκολη η μαγειρική, διότι σε υψηλές θερμοκρασίες δεν είναι γευστικό, δύσκολο να μασηθεί και χάνει και εύκολα. Γίνεται πολύ σκληρό δηλαδή και χάνει και τα συστατικά του. Και πολλά συστατικά όπως βιταμίνες B που είναι υδατοδιαλυτές και καταστρέφονται. Να δούμε λίγο την κατανάλωση κρέατος στην Ελλάδα. Είναι μια έρευνα του 2013. Βλέπουμε λοιπόν ότι σύμφωνα με τα στοιχεία αυτής της κάρτας έχουμε 68% κατανάλωση σε μοσχάρι, πολύ υψηλή. 65% κατανάλωση σε κοτόπουλο. Λογικό, είχε γίνει μια καμπάνια τα τελευταία χρόνια ότι είναι το πιο υγιεινό κρέας. 43% χοιρινό. Εδώ βλέπουμε το σουβλάκι και είναι γι' αυτό υψηλό. 3,5% κατσίκι αρνί, σπάνια προφανώς πια. Και 2% γαλοπούλα. Να πω εγώ, για να αναθεωρήσουμε λίγο τα στοιχεία αυτά, ότι σύμφωνα με νεότερα στοιχεία η κατανάλωση κρέατος, κυρίες και κύριοι, από το 2014 έως το 2016 έχει μειωθεί και ίσως και πάνω από 20%.
που αυτό είναι ενδιαφέρον. Όταν λέμε κρέας στην Ελλάδα, έχουμε συνηθίσει να μιλάμε για το κόκκινο κρέας, για το μοσχάρι συνήθως, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Όμως κρέας είναι και το κοτόπουλο, κρέας που περιέχει λίπος και αυτό, να μην το ξεχνάμε. Θέλω να σας ρωτήσω αν τελικά τα λιπαρά που έχει το κρέας, όποιο κρέας και να είναι καλά ή κακά για τον οργανισμό μας. Και τα δύο. Είναι κακά γιατί έχει πολύ ψηλά λιπαρά και είναι κακά διότι έχουμε πολύ μεγάλη κατανάλωση. Το 1990 αυξήθηκε 4 φορές η κατανάλωση κρέατος, οπότε έχουμε μια υπερπληθώρα κατανάλωση λιπαρών. Είναι κακά τα λιπαρά που υπάρχουν στο κρέας? Στη σύστασή τους είναι ψηλά σε κορεσμένα, όμως έχουν και υψηλά κόρεστα ω9 και ω6. Άρα λοιπόν, όταν υπερίσσια σε ποσότητες είναι καταστροφικά και τα καλά γίνονται κακά. Αν δηλαδή αυξήσουμε την ποσότητα, το καλό, έστω που έχει το ελάχιστο κρέας, θα γίνει κακό. Γιατί το ω6 μπορεί να είναι πολύ καλά για την κοίηση και για τον πλακούντο που έχει μεγάλο ω6, όμως δεν έχει ω3, οπότε υπάρχει ανισορροπία. Ερώτηση πολύ σημαντική. Όλα τα είδη κρέατος έχουν τα ίδια λιπαρά? Δηλαδή η πέτσα του κοτόπουλου έχει το ίδιο κακό λίπος κορεσμένο με το λίπος που υπάρχει μέσα στις σύνες του μοσχαριού, που δεν το βλέπουμε κιόλας? Όχι, διότι η άλλη είναι η σύσταση. Η πέτσα είναι εξωτερική και έχει έξτρα λίπος, το τυποδόριο λίπος του κοτόπουλου. Στη σύσταση έχει και λίγο πρωτεΐνη, άρα αυξάνεται και λίγο η πρωτεΐνη. Το κοτόπουλο, το λίπος που θα έχει είναι 100% λίπος. Μιλάμε για έξτρα 20 με 30 γραμμάρια λίπος. Άρα λοιπόν πρέπει να προσέξουμε, να μπορούμε να το μαγειρέψουμε απλά, αλλά να μην φάμε την πέτσα. Να μην φάμε την πέτσα, γενικώς να αφαιρούμε τα λίπη από το κρέας. Βεβαίως. Μπορούμε, όπου είναι ορατό δηλαδή, στο μοσχάρι και στο χοιρινό, μπορούν να αφαιρούνται. Αυτό, στο μοσχάρι δεν μπορεί να αφαιρεθεί τόσο εύκολα γιατί είναι ενδομυϊκό, είναι μέσα στις. Μπορείς να το κόψεις με το μαχαίρι κάπως, ό,τι μπορείς να δεις. Ό,τι μπορείς να δεις. Ναι. Αλλά μέσα πάλι μένει αρκετό. Ποτέ δεν μπορεί να το βγάλεις γιατί τα κύτταρα έτσι δημιουργούνται. Με κρέας, με λίπη και με πρωτεΐνη. Για το μοσχάρι, όπως το καταλαβαίνω ότι έχει πάντα λίπος, ακόμα και αν βρεις και το πιο. Όχι, και το πιο στεγνό κομμάτι, αν το βάλεις πάνω σε μια σχάρα που μπορείς να δεις όμως. Να μην φεύγει, που μπορείς να το δεις, χωρίς λάδι θα βγάλει μόνο του πάρα πολύ. Το κρέας που έχει αφαιρεθεί το λίπος είναι νόστιμο κρέας? Μπορεί να είναι, ναι. Μπορεί. Εντάξει, σίγουρα αυτό το οποίο έχει λίπος μας κάνει πιο νόστιμο το φαγητό. Εξαρτάται από πολλά πράγματα. Από τον τρόπο που θα το μαγειρέψουμε, από το κομμάτι κρέατος που θα επιλέξουμε. Άμα πάρουμε ένα παϊδάκι με λίπος και ένα παϊδάκι χωρίς, σίγουρα πιο νόστιμο και πιο ωραίο θα είναι αυτό το οποίο έχει λίπος. Όχι πως δεν μπορούμε να κάνουμε και το παϊδάκι χωρίς λίπος νόστιμο. Πρέπει όμως ο κόσμος να εκπαιδευτεί καλύτερα στο να επιλέγει το κρέας που δεν έχει λίπος και όχι στο να προσπαθεί να βγάλει από το κομμάτι κρέατος που έχει επιλέξει το λίπος. Ισχύει αυτός ο κανόνας που λένε ότι τα λιγότερο λιπαρά μέρη του ζώου είναι αυτά που το ζώο κινείται, δηλαδή τα πόδια του, το μπούτι δηλαδή, είναι η μυς. Ισχύει αυτό? Τα λιγότερο λιπαρά. Τα λιγότερο λιπαρά. Κοιτάξτε, το φιλέτο στο μοσχάρι, το φιλέτο στο μοσχάρι είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν έχει πολύ λίπος. Συγχρόνως είναι πολύ μαλακό, οπότε είναι μυς ο οποίος δεν δουλεύει. Φαντάζομαι λοιπόν ότι θα ισχύει αυτό που λέτε. Υπάρχουν και όπως το ψαρονέφρι που είναι άπαχο και καλό. Το ψαρονέφρι λέτε ότι είναι τελείως άπαχο και. Ναι. Και μάλιστα έχει μηδενικό λίπος. Όχι μηδενικό, αλλά πλησιάζει τη σύσταση του κοτόπουλου. Πλησιάζει τη σύσταση του κοτόπουλου. Βέβαια θεωρείται κόκκινο κρέας. Είναι κόκκινο κρέας. Και εδώ υπάρχει και μια μεγάλη διχογνωμία τα τελευταία χρόνια. Κοτόπουλο ή κόκορας. Με όλα αυτά που τρώνε τα κοτόπουλα, τελικά δεν ξέρουμε αν είναι τόσο υγιεινό το λίπος τους ή οι θερμίδες τους. Όχι, εμείς έρευνα που είχαμε κάνει στην Αγγλία, στα 50 χρόνια στο 2002 έχει αυξηθεί η ποσότητα λίπους στη σύστασή τους. Έχει αυξηθεί η ποσότητα λίπους στο κοτόπουλο, Μάλιστα, από τον τρόπο που τα εκτρέφουν προφανώς. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα πάλι. Υπάρχει μεγάλη κίνηση και βελτίωση της σύστασης κρέατος στα χοιρινά. Μάλιστα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό τα εκτρέφουν και με ω3, οπότε έχουμε ένα πιο φιλικό λιπιδιακό προφίλ προς τα καρδιαγγειακά. Άρα δηλαδή ουσιαστικά προσπαθούν να τρέφονται πιο υγιεινά τα χοιρινά αλλά και τα κοτόπουλα, λέτε. Και ο κόκορας, ας πούμε, 10 εβδομάδων κοκόρια είναι επίσης καλά. Μπορείς να έχεις εναλλακτικές επιλογές στην διατροφή σου. Αυτό λέω, ότι δηλαδή ο κόκορας νομίζω ότι είναι προτιμότερος, γιατί αρχίζουν και εταιρείες και βγάζουν κόκορες πια και είναι πιο εύκολο να το βρεις, γιατί παλιότερα δεν έβρισκες. Απλά ο κόκορας είναι ένα κρέας το οποίο θέλει μαγείρεμα, ενώ με το κοτόπουλο μπορείς να το ψήσεις κιόλας. Δηλαδή να κάνεις πάρα πολύ γρήγορα. Ενώ ο κόκορας θέλει χρόνο. Η ανάγκη για πιο υγιεινές επιλογές οδήγησαν και τους πελάτες των εστιατορίων να ζητάνε πιο υγιεινά πράγματα ή τρόπος παρασκευής. Δηλαδή να σου έρχεται μια παραγγελία μέσα που να λέει ότι ο πελάτης το ζήτησε έτσι, ας πούμε, γιατί θέλει να είναι πιο υγιεινό, να αφαιρέσει το λίπος. Ναι, αυτό δεν ξέρω αν είναι τάση ή αν. Υπήρχε πάντα αυτό, δεν νομίζω. Τώρα είναι λιγότερο από ό,τι πριν από μία πενταετία, θεωρώ εγώ. Δηλαδή το αντιμετωπίζω πιο αραιά από ό,τι κάποτε.
Σίγουρα υπάρχει, εντάξει, είναι και όλη αυτή η ενημέρωση τώρα που ο κόσμος δέχεται για την υγεία, ότι αυτό είναι ανθυγιεινό, ότι κόψε αυτό, ότι κόψε εκείνο, οπότε επηρεάζεται και ουσιαστικά αυτό, τα εστιατόρια είναι μία μόδα. Οπότε εκεί θα βγει το χουσούρι, ας πούμε, του κόσμου. Εκεί εκεί θα καταλάβεις δηλαδή πού ακριβώς πάει το πράγμα. Νομίζω πως ναι. Οπότε τώρα ζητάνε πιο υγιεινές επιλογές. Λιγότερο από πριν από μία πενταετία, θα ξαναπώ. Έχει ψιλοχαθεί. Αυτό που βλέπω εγώ. Έχει ισορροπήσει, λες. Ενώ πριν 5 χρόνια ζητάγανε να βγαίνει το λίπος. Ήταν υπερβολικά, ναι. Τώρα μπορεί να παίρνουν ενδεχομένως ένα πιάτο και να το μοιράζονται, να είναι μικρότερη ποσότητα, που και αυτό είναι μια λύση. Εσείς οι διατροφολόγοι το λέτε αυτό. Ότι καλύτερα να κόψεις στη μέση μια μπριζόλα και να τη μοιραστείς αν είναι μεγάλη, παρά να τη φας ολόκληρη, ας πούμε. Δεν θα το έκανα. Κάποιοι λένε. Δεν θα το έκανες. Άλλοι το κάνουν. Εντάξει, είναι προσωπικά γούστα κιόλας. Ναι. Ο τρόπος που εκτέρφονται σήμερα τα ζώα έχουν λεχθεί πάρα πολλά. Τα αντιβιωτικά, οι ορμόνες. Αν και υπάρχουν κανόνες, και το λέω αυτό γιατί πρόσφατα παρακολούθησα στις Βρυξέλλες ένα σεμινάριο για τα αντιβιωτικά στα ζώα, είναι πολύ αυστηρές οι συστάσεις. Επηρεάζουν την ποιότητα και τη θρεπτική αξία ενός κρέατος. Βεβαίως, αν δεν ακολουθήσουν την νομοθετική και υγειονομική λειτουργία, κανονισμούς που υπάρχουν. Φυσικά. Δηλαδή, ποιοι κίνδυνοι υπάρχουν, ας πούμε. Υπάρχουν και για να υποβαθμιστεί η ποιότητα του κρέατος, να υπογεμίσει ορμόνες, γιατί έχει φυσικές ορμόνες στο κρέας μέσα. Οπότε υποβαθμίζεται η ποιότητά του και θα καταλήξουμε να παίρνουμε πιο πολλές θερμίδες επίσης. Όμως υπάρχουν και καλά νέα γύρω από αυτό. Η Ευρώπη δεν επιτρέπει την αυξητική ορμόνη στα κρέατα, όπως η Αμερική. Υπάρχουν τα χοιρινά που τα. Άρα στην Ευρώπη δεν υπάρχει αυξητική ορμόνη στα κρέατα. Δεν επιτρέπεται. Μπορεί να το κάνουμε. Μπορεί να γίνεται παράνομα. Βέβαια, αλλά δεν επιτρέπεται. Με τα αντιβιωτικά. Τα αντιβιωτικά είναι για να αναπτυχθούν μικροοργανισμοί. Ναι, ξέρετε όμως πολύ καλά ότι μια περίοδος δίνουν τα αντιβιωτικά για πιο γρήγορη ανάπτυξη, όχι μόνο για να μην υπάρχουν. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχουν οι κανονισμοί και να ακολουθούνται σωστά. Γι' αυτό υπάρχουν τα βιολογικά προϊόντα που δεν έχουν ούτε αντιβιωτικά ούτε ορμόνες. Καλά, αυτό τώρα είναι και αυτό μια μεγάλη ιστορία. Αλλά είναι μια επιλογή. Πού θα βρεις βιολογικό κρέας, τι κρέας θα είναι και ποιος θα το πιστοποιήσει. Τα βιολογικά κοτόπουλα, μάλιστα, στην πέτσα έχουν λιγότερο λίπος, η ανάλυση έχει δείξει, και περισσότερη πρωτεΐνη. Αρκεί να τα βρούμε και να είναι όντως. Και είναι και πιο ακριβά. Σωστά, και εδώ ο κόσμος κόβει το κρέας επειδή δεν έχει χρήματα. Φανταστείτε να πάει σε. Μπορεί να όμως κάνει επιλογές. Μπορεί να κάνει επιλογή. Από τα superfoods και να πάρει λίγο βιολογικό ή να πάρει μετά και ένα άλλο και να μην είναι βιολογικό το κοτόπουλο. Μπορεί να παίξει. Να πάρει δηλαδή μικρότερη ποσότητα και να φάει πιο πολλά λαχανικά και να το βάλει μία φορά τη βδομάδα στην διατροφή του. Ακόμα πιο υγιεινή προσέγγιση. Πάμε να δούμε τα υγιεινά μέρη του κρέατος σε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει και συνεχίζουμε την κουβέντα μας. Από το μοσχάρι μπορούμε να επιλέξουμε κομμάτια από το μυρό. Το πιο άπαχο κομμάτι είναι το κιλότο, το τρανς και το στρογγυλό. Η μπριζόλα η μοσχαρίσια αποδίδει περίπου 370 θερμίδες και 32 γραμμάρια λίπους. Αν επιλέξουμε το φιλέτο, πέφτουμε στις μισές θερμίδες και στο 1/4 σε λίπος. Το βασικό μειονέκτημα του μοσχαρίσιου φιλέτου και του κρέατος είναι ότι είναι ενδομυϊκό το λίπος. Ένας καλός τρόπος να αποβάλει το ενδομυϊκό λίπος να μαγειρέψουν σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία για πολλή ώρα, χωρίς πρόσθετα λιπαρά, είτε λάδια, είτε μαργαρίνες, φυτίνες. Από εκεί πέρα υπάρχει και ένα πλεονέκτημα για το μοσχαρίσιο κρέας που είναι σε υψηλή συγκέντρωση, καλή πηγή βιοδιαθέσιμου σιδήρου, που για άτομα τα οποία έχουν θέμα έλλειψης σιδήρου είναι μια καλή επιλογή, όπως είναι τα άτομα που έχουν σιδηροπενική ανεμία. Το χοιρινό κρέας, σε αντίθεση με το μοσχάρι, έχει μόνο εξωτερικό λίπος, δεν έχει ενδομυϊκό. Κατά σειρά τα πιο άπαχα εκεί είναι πάλι από το μυρό, το μπούτι το χοιρινό, είναι η μπριζόλα του και είναι και η σπάλα. Τα πιο λιπαρά κομμάτια στο χοιρινό είναι η πανσέτα και ο λαιμός. Το πλεονέκτημα είναι ότι το ορατό λίπος όταν αφαιρεθεί μειώνουμε περίπου στα 2/3 τόσο το λίπος του όσο και τη χολυστερόλη που έχει. Άρα σε άτομα τα οποία θέλουν να διαχειριστούν το βάρος τους ή θέλουν να αντιμετωπίζουν θέματα με καρδιαγγειακά, ενδείκνυται και συστήνεται από τους διαιτολόγους. Όσον αφορά το αρνί και το κατσίκι που πρωταγωνιστούν και στο πασχαλινό τραπέζι, υπάρχει κάποιο κομμάτι, κάποιο μέρος που είναι το πιο υγιεινό, να το πούμε έτσι? Το αρνί είναι το πιο παχυδικό σε σχέση με το κατσίκι. Τα αρνίσια τα παϊδάκια είναι περίπου στις 500 θερμίδες, πολύ περισσότερο από το αρνίσιο το μπούτι. Αφαιρώντας την πέτσα από το αρνί και το κατσίκι, ωστόσο, παρατηρούμε ότι μειώνεται αισθητά η διαφορά τους σε λιπαρά και χολυστερόλη στα περίπου 60%. Λιγότερο λιπαρά σε αυτά είναι αρνιά κατσίκια που έχουν περάσει το 1 έτος
έχουν αποβάλει το λίπος, έχουν σωστή ανάπτυξη και έχουν περισσότερο κρέας, περισσότερο ψαχνό. Ή ακόμα και μεγαλύτερα, 2-3 ετών, όπως είναι το πρόβατο και η γίδα. Πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Να δούμε, Γιάννη, ποιος είναι ο πιο αγαπημένος τρόπος που οι Έλληνες μαγειρεύουν το κρέας. Εμένα κάπου πάει το μυαλό μου, αλλά φαντάζομαι ότι είναι προβλέψιμη η απάντηση. Σίγουρα στα κάρβουνα. Στα κάρβουνα, Αυτό πιστεύω. Γιατί όμως? Στο μυαλό το δικό μου, νομίζω ότι είναι η διαδικασία η οποία συμβαίνει στο κρέας. Δηλαδή το να έρχεται το κρέας σε επαφή με μια σχάρα και να στραγγίζουν τα υγρά του και το λίπος του, που σημαίνει ότι δεν ψήνεται μαζί με αυτά. Συγχρόνως ο καπνός που θα βγει από όλα αυτά τα πράγματα που πέφτουν μέσα στα κάρβουνα, ας πούμε, που δίνουν έτσι ένα άρωμα στο κρέας. Με τη λογική λοιπόν θεωρώ ότι αυτή η διαδικασία κάνει το κρέας πιο νόστιμο σε σχέση με άλλες διαδικασίες. Γι' αυτό και το προτιμούμε. Νομίζω ότι γι' αυτό το προτιμούμε. Ναι. Βέβαια εδώ, εσύ μας είπες την καλή πλευρά. Πώς μπορεί να γίνει νόστιμο, να καπνιστεί λίγο, να πάρει και λίγο από το λίπος του ξανά πάνω που καίγεται. Αυτό όμως, σύμφωνα με τις τελευταίες επιστημονικές μελέτες, είναι και το πιο επικίνδυνο. Έτσι είναι? Είναι. Δεν είναι καινούριο. Είναι γνωστό ότι το ψήσιμο στο κάρβουνο προκαλεί διάφορες ενώσεις που είναι καρκινογενείς. Δημιουργούνται πρώτα από τις πρωτεΐνες, γιατί έρχεται σε άμεση επαφή με πολύ υψηλή θερμοκρασία και για μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να ψηθεί καλά. Και μετά και από το λίπος δημιουργούνται άλλες χημικές ενώσεις, γιατί όπως πέφτει, που είναι καλό μεν, κακό δε, διότι καίγεται, οπότε δημιουργείται ένα άσπρο σύννεφο που καλύπτει ένας άσπρος καπνός που καλύπτει το κρέας, οπότε έχουμε επιπλέον καρκινογενείς παράγοντες. Και υπάρχει λύση και γι' αυτό. Υπάρχει λύση. Υπάρχει. Γιατί εδώ μας είπε ότι είναι το πιο ωραίο και εσείς μας λέτε ότι είναι το πιο αθυγινό. Τώρα βρείτε μια λύση μεταξύ σας. Πώς θα το μαγειρεύουμε πάντα για να είναι και ωραίο λύσεις. Και υγιεινό. Πάντα υπάρχουν λύσεις. Χρησιμοποιείς ένα σκεύος υψηλής αντίστασης στην φωτιά και καλής ποιότητας. Κόβεις το κρέας σε μικρά κομμάτια όπως είναι το κεμπάπι, το σουβλάκι, το γυρνάς και από τις δύο μεριές καθώς το ψήνεις. Άρα δηλαδή μικρότερα κομμάτια, πιο γρήγορο ψήσιμο, ώστε να μην εκτεθεί πολλή ώρα στο κάρβουνο. Και μαρινάρισμα ή με μπύρα, με χυμό λεμόνι, γιατί μειώνει κατά 90% όλα αυτά τις. 90%. Βεβαίως, 4 ώρες μαρινάρισμα πριν. Μια καλή λύση είναι 4 ώρες μαρινάρισμα πριν το μαγειρέψουμε στα κάρβουνα. Λεμόνι και μπύρα, η μαγιά μπύρας βοηθάει. Έχει δείξει έρευνα ότι και ως 90% μειώνει αυτές τις άσχημες χημικές ενώσεις. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Πώς το ακούτε αυτό? Πολύ ενδιαφέρον. Δεν καταστρέφει, αλλά μπορεί να προστατεύσει το κρέας. Έχω ακούσει και για τα 10 εκατοστά ότι θα πρέπει να είναι τουλάχιστον από το κάρβουνο. Πρέπει να είναι τουλάχιστον 10 εκατοστά. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Αλλά θα φτιάξει το σκεύος, είναι προστατευτικό. Είναι υψηλής ποιότητας. Το σκεύος που είπατε θα μπει πάνω στη σχάρα, το σκεύος που είπατε. Ναι, βεβαίως. Το οποίο δεν αφήνει δηλαδή να. Προφανώς πέφτει το. Θα πέσουν, ωραία, θα κυλήσουν πάνω στο σκεύος. Ή σε απόσταση. Θα είναι το ίδιο όμως να μαγειρέψεις. Ωραία, σε απόσταση, όπως είπατε, 10 εκατοστά, ωραία, σε 10 εκατοστά πιο ψηλά από τη φωτιά. 10 εκατοστά πιο ψηλά από τη φωτιά. Αυτό ήξερα εγώ σαν οδηγία, ας πούμε. Δεν είναι μόνο χεσιάρι, είναι όμως και το γκρίλινγκ και στην κουζίνα σου που έχει την αντίστοιχη μέθοδος. Και το γκρίλινγκ επίσης έχετε αντίστοιχη παραγωγή. Δεν έχει να κάνει με το κάρβουνο, μπορεί και το γκρίλινγκ να παράγει τις ίδιες ουσίες. Γι' αυτό έχουμε τέτοιες εξελίξεις στους τρόπους μαγειρικής. Τι θα πρέπει να προσέχουμε γενικότερα στο μαγείρεμα του κρέατος? Χαμηλή ή υψηλή θερμοκρασία? Χαμηλή. Αργά ή γρήγορα? Χαμηλή, διότι δεν θέλουμε να καταστραφούν οι βιταμίνες Β που είναι υδατοδιαλυτές, και βέβαια δεν θέλουμε, και βοηθάει και καλύτερα για το κόκκινο κρέας στον τρόπο που θα μαγειρευτεί. Δεν θέλουμε μεγάλους χρονικά διαστήματα ώστε να καεί εντελώς το κρέας. Και μαρινάρισμα, όπως είπαμε. Ναι, δεν θέλουμε να καεί, το θέλουμε ομό, όπως ας πούμε συνηθίζουν να το τρώνε οι Γάλλοι. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Στο μοσχάρι συγκεκριμένα υπάρχουν δύο μεγάλες κατηγορίες ψησίματος και τρόποι παρασκευής του κρέατος. Είναι τα κρέατα τα οποία θέλουν μαγείρεμα, γιατί έχουν έντονο συνδετικό ιστό και πρέπει να σπάσει αυτός ο ιστός για να είναι μαλακά και να μπορούμε να τα φάμε. Και είναι και αυτά τα οποία θέλουν απλά ψήσιμο. Τα τύπου φιλέτο, η σπαλομπριζόλα που λέμε, το T-bone, όλα αυτά. Αυτά είναι πολύ γρήγορα. Αυτά είναι γρήγορα. Όταν λοιπόν μιλάμε για ένα κρέας το οποίο θέλει μαγείρεμα, ναι, ιδανικό θα ήταν να είναι χαμηλή θερμοκρασία και επειδή κρατάμε τη γεύση του κρέατος. Γιατί όταν μυρίζει το φαγητό μας στην κουζίνα, να ξέρετε ότι είναι απώλεια γεύσης από το φαγητό μας. Οπότε θέλουμε πάντα να είναι χαμηλή θερμοκρασία. Αυτό και είναι για την οστιμιά. Ένα κόλπο που δεν το ήξερα. Όταν μυρίζει και λέμε τι ωραία που μυρίζει, χάνει το φαγητό. Χάνει το φαγητό. Βέβαια. Άρα να μην μυρίζει όταν μαγειρεύουμε. Οπότε και για τη γεύση, χαμηλή θερμοκρασία. Καίγεται η γεύση, άρα χαμηλή θερμοκρασία. Είστε της άποψης ότι πρέπει να αγοράζουμε κρέας που δεν είναι τυποποιημένο?
Πρέπει οτιδήποτε κρέας αγοράσουμε πρέπει να περάσει από υγειονομικό έλεγχο και να έχει σφραγίδες. Αν δεν έχει σφραγίδες, δεν πρέπει να το πάρουμε. Τα τυποποιημένα πάλι έχουν άλλο τελικά, διότι έχουμε τα επεξεργασμένα που έχουν άλλα συμπτικά. Δεν μιλάω για τα επεξεργασμένα, μιλάω για το κρέας το οποίο ας πούμε, έχει παρασκευαστεί κάπου και απλώς έχει τυλιχθεί με μία μεμβράνη. Όχι, αν δεν έχει σφραγίδες και δεν έχει περάσει έλεγχο υγειονομικό, δεν πρέπει να το καταναλώσουμε. Αυτό φαντάζομαι το λέει πάνω η συσκευασία. Αυτό που δεν λέει η συσκευασία πολλές φορές, ή μάλλον που το λέει και εμείς δεν το προσέχουμε, είναι αυτό με τα τυποποιημένα κρέατα. Έχει γίνει μεγάλος θόρυβος τα τελευταία χρόνια για τις ενδυνάμει καρκινογόνες ουσίες που μπορεί να έχουν τα τυποποιημένα κρέατα, που να μας πείτε και ποια είναι. Είναι ανακοίνωση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας πρόσφατη, πριν 1-2 χρόνια νομίζω. Και ότι ενδυνάμει ακόμα και η υπερκατανάλωση κόκκινου κρέατος ή καπνιστού κρέατος μπορεί να οδηγήσει στο ίδιο. Βεβαίως, γιατί υπερκατανάλωση σημαίνει ότι έχουμε πολύ υψηλή κατανάλωση λίπους. Επίσης, τα τυποποιημένα είναι τα επεξεργασμένα, όπως είναι τα αλλαντικά, το λουκάνικο, το μπέικον, κονσέρβες, σώσα με βάση το κρέας. Και το πρόβλημα είναι όταν έχουμε πάρα πολλά χρωστικές για βελτίωση οξύτητας, συντηρητικά. Ένας κανόνας είναι, άμα δεις πολλά στη συσκευασία στην ετικέτα, να μην το αγοράσεις. Αν δεις πολλά είναι ένας βασικός κανόνας. Ναι, ένας εύκολος και απλός. Ναι, και βέβαια να δεις ότι έχει και κρέας μέσα το αλλαντικό. Να μην είναι οτιδήποτε άλλο. Να μην είναι τύπου υποκατάστατο που δεν έχει κρέας, αλλά έχει οτιδήποτε χρωστικές, αλάτι κτλ. Όσο για τον Οργανισμό Υγείας, κατά τάση τα αλλαντικά επεξεργασμένα στο Group 1 επικινδυνότητας, διότι και 50 γραμμάρια. Άρα σε υψηλή επικινδυνότητα. Πιο ψηλή, διότι και 50 γραμμάρια ανά ημέρα κατανάλωση επεξεργασμένων αυξάνει κατά 18% τον προστάτη στο έντερο. Το κίνδυνο, τον καρκίνο στο έντερο. Ναι, το κίνδυνο, συγγνώμη, στο έντερο. Ναι, στο έντερο, ναι. Αυτό ξέρω. Δηλαδή. Είναι 5% με την ηλικία, συν 18% για κάθε 50 γραμμάρια που καταναλώνουμε από επεξεργασμένα. Αυτό είναι λίγο ανησυχητικό. Μειώνεις τις ποσότητες. Μειώνεις τις ποσότητες. Δεν τα βγάζεις από τη διατροφή σου, αν πραγματικά είσαι. Με φιδό. Αν είσαι τελάτρης, δεν πρέπει να τάξεις πάλι με φιδό, με έλεγχο. Μπορείς με ένα δικό να τα ελέγξεις. Άμα υπερκαταναλώνεις, πήγαινε για αρχή για 70 γραμμάρια την ημέρα. Και αντί για 200 ή 300. Είμαστε μια εβδομάδα πριν από το Πάσχα. Παραδοσιακά έχει συνδεθεί με το αρνί και το κατσίκι το Πάσχα. Δεν αρέσουν σε όλους, αλλά εκείνη την περίοδο τρώνε, ψιλοτσιμπάνε όλοι. Τι θα πρέπει να ξέρουμε όσον αφορά το μαγείρεμά τους? Αρχικά το αρνί ξέρουμε ότι είναι πιο άπαχο από ότι το. Ναι, όχι, το κατσικάκι είναι πιο άπαχο από το αρνί, με συγχωρείτε. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος, το μισό σε θερμίδες περίπου. Το μισό σε θερμίδες. Ανά κιλό, ανά 100 Καλά, όλοι αρνί ψήνουν βέβαια. Ελάχιστοι ψήνουν κατσίκι. Το κατσίκι περισσότερο είναι για να κάνουμε φαγητά όταν θα το μαγειρέψουμε, όχι όταν θα το ψήσουμε. Ψητά γίνονται και τα δύο, δηλαδή στο φούρνο. Αλλά όταν τα μαγειρεύουμε, το κατσίκι είναι περισσότερο για κοκκινιστά και σε σάλτσες. Πιο πολύ της κατσαρόλας, δηλαδή, ενώ το αρνί είναι πιο εύκολο στο. Το αρνί θα το κάνουμε λευκό, είτε με κρασάκι, είτε με χόρτα, κάτι τέτοιο. Το κατσίκι θα το κάνουμε κοκκινιστό. Έτσι τα ψιλοδιαχωρίζουμε. Δεν είναι κανόνας, αλλά ταιριάζουν καλύτερα. Προφανώς για να το κάνουν τόσα χρόνια, κάτι θα ξέρουν. Στο φούρνο μπαίνουν και τα δύο. Το μυστικό είναι ότι, μάλλον αυτό που πρέπει να ξέρει ο κόσμος, είναι ότι κατεβάζουν πάρα πολλά υγρά που λέμε στο φούρνο. Αν δεν θέλουμε να συμβεί αυτό και θέλουμε να είναι ψητό, θα το βάλουμε πάνω σε μια σχάρα με ένα σκεύος από κάτω, που εκεί θα σουρώνουν τα υγρά για να μην βράσει το κρέας μέσα στα υγρά του. Αλλά συνήθως ξέρεις τι κάνουν βέβαια όλοι για να κάνουν πολύ ωραίες πατάτες, βάζουν τις πατάτες από κάτω και όλα τα υγρά πέφτουν μέσα. Αυτό είναι το ιδανικό. Βέβαια η πατάτα αυτή είναι μετά θερμιδική βόμβα, γιατί έχει πέσει όλο το λίπος από το αρνί μέσα, πολύ νόστιμη. Ας βάλουν κατσικάκι που έχει λιγότερο. Συνεχίζουμε να καταναλώνουμε ντόστιμα και να κάνουμε κοκορέτσι, μενούζα το λέτε στην Κρήτη. Και είναι μια πολύ ισχυρή παράδοση παρά τις απαγορεύσεις, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι ισχυρή παράδοση. Είναι κάτι το οποίο έχει μείνει και δεν είναι μόνο παράδοση δική μας. Είναι σε πάρα πολλά κράτη του κόσμου η κατανάλωση αυτή, τέλος πάντων, των εντοστίων. Όλη αυτή η ιστορία ξεκίνησε μετά τις τρελές αγελάδες. Έγινε πολύ φασαρία ότι είναι επικίνδυνα και αυτά. Υπάρχουν μέρη από τα εντόστια που έχουν απαγορευτεί τελείως, νομίζω, σπλήνας. Η σπλήνα είναι. Στην Ελλάδα έχουν, όταν μέχρι να χρονίσει δεν επιτρέπεται.
Στην Σκωτία εντελώς, όπως και τέντερο του βοδιού. Μέχρι να χρονίσει επιτρέπεται, είπατε. Δεν επιτρέπεται. Εκεί παίζει κάτι με το αν είναι το ζώο κάτω από 1 έτους ή αν είναι μετά από. Δηλαδή, μπορούμε από αρνία, ας πούμε, που είναι μέχρι 1 έτους να φάμε όλα τα εντόστια. Ναι, τα εντόστια δεν έχουν περιορισμό, μόνο για το βόδι έχουν περιορισμό στην Σκωτία. Στη σπλήνα μόνο, όπως είπαμε, για τα πρόβατα και τα κατσίκια απαγορεύεται άμα χρονίσουν, στη Σκωτία καθόλου. Αφού χρονίσουν, στη Σκωτία καθόλου. Για τον εγκέφαλο, βόηδη και πρόβατο να είναι κάτω από 1 έτους. Εντάξει, είναι ένας μεζές, αλλά υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που τρώνε το κεφαλάκι. Υπάρχουν. Ναι, επίσης τα εντόστια πρέπει να μην είναι στον ελεύθερο χώρο σε επαφή με σκόνη και έντομα. Άμα είναι κατεψυγμένα, να υπάρχουν ημερομηνίες κατάψυξης και λήξης και να μην τα αγοράζουμε απεψυγμένα άμα έχουν βγει από την κατάψυξη. Πολύ βασικές πληροφορίες. Δεν θα το γνωρίζουμε. Δεν θα το γνωρίζουμε, αλλά ας είμαστε προσεκτικοί όσο μπορούμε περισσότερο. Δηλαδή, αν ξέρουμε πού τα αγοράζουμε. Πάμε να δούμε εμείς ακριβώς τι γίνεται εκεί που σερβίρουν εντόστια και να ακούσουμε τι μας είπαν. Το 1997, λόγω της νόσος των τρελών αγελάδων, η Ευρωπαϊκή Ένωση εξέδωσε μια οδηγία και απογόρευσε τα εντόστια των αμνοερήφιων και των βοηδών. Εμείς όμως σαν Ελλάδα ζητήσαμε την εξαίρεσή μας γιατί χρησιμοποιούμε αμνοερήφια κάτω των 12 μηνών του γάλακτος που δεν έχουν πρόβλημα για κατανάλωση. Τι δεν πρέπει να καταναλώνουμε από τα εντόστια? Γενικά χρησιμοποιούμε όλη τη σηκωταριά, έτσι, ή στο κοκορέτσι ή στο τηγάνι ή στη σχάρα, εκτός βέβαια από τη σπλήνα. Η σπλήνα έχει απογορευτεί. Η σηκωταριά αποτελείται από το πνευμόνι, το σηκώτη, το νεφράκι και την καρδούλα. Το σηκωτάκι κοιτάμε να έχει ένα σκούρο χρωματάκι, να μην έχει στίγματα πάνω. Το πνευμόνι να είναι ροζοκόκκινο. Η καρδούλα και το νεφράκι, εντάξει, αναγνωρίζονται. Και βέβαια και η μυρωδιά. Δηλαδή να μην σας βγάζει άσχημη μυρωδιά η σηκωταριά. Τα άντερα να είναι φρέσκα, να μην έχουν πάρει μυρωδιά. Καλά είναι αμέσως που θα τα πάρεις να τα πλύνεις. Όσον αφορά το κορετσάκι, διαλέγουμε 3 σηκωταριές, 3-4 σηκωταριές και κόβουμε να αλλάξει το σηκωτάκι, το πνευμονάκι σε κομματάκια, τα νεφράκια και την καρδούλα στη μέση. Τα μαρινάρουμε, κυρίως εμείς τα μαρινάρουμε με πιπεράκι, αλατάκι, πάπρικα και λίγο σκορδάκι. Κάποιος άλλος μπορεί να θέλει να βάλει και κάτι παραπάνω. Μπορεί να βάλει λίγο μαϊντανό, λίγο ρίγανη. Αυτά είναι στη δικιά του γευσηγνωσία. Από εκεί και πέρα τα περνάμε να αλλάξει τη σούβλα και το τυλίγουμε με το άντερο. Ο Έλληνας φοβάται να καταναλώνει τα εντόστια. Ο Έλληνας αγαπάει την παράδοση και συνεχίζει να εμπιστεύεται παρά τις ευρωπαϊκές οδηγίες, βέβαια που δεν αφορούν εμάς όπως σας ανέφερα, δηλαδή γιατί όλα τα αρνάκια είναι γάλακτο. Οπότε συνεχίζει να τρώει το κορετσάκι που είναι σπεσιαλιτέ της Ελλάδας και από εκεί και πέρα και σε διάφορες μορφές τα εντόστια τα καταναλώνει ή στη σχάρα ή στο τηγάνι, τηγανιά που λέμε. Σας άνοιξε όρεξη εδώ. Ο Γιάννης βλέπω ξερογλύφε. Παρότι μπορεί να τα μαγειρεύει και να τα έχει εύκαιρα όποτε θέλει, υπάρχουν κάποιες ομάδες, κύριε Πιτσάνη, που πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί με την κατανάλωση κρέατος. Όσοι έχουν ρικόξη, όσοι έχουν καρδιακά θέματα, όσοι έχουν καρκίνο ή έχουν περάσει καρκίνο. Επίσης, όσοι έχουν υπέρταση, παχυσαρκία με μεταβολικό σύνδρομο και διαβήτη. Επίσης, όσοι πρέπει να πάρουν περισσότερες. Αυτός είναι ο μισός πληθυσμός που περιγράφεται. Να κάνουμε, υπάρχει. Πάντως, άρα πρέπει να είναι προσεκτικοί. Όχι υπερκαταναλώσεις, με μέτρο εκείνη την ημέρα που είναι το Πάσχα, λέω τώρα. Όπως πρέπει να προσέξουν και αυτοί που πρέπει να λαμβάνουν πιο πολύ κρέας, γιατί έχουν έλλειψη σιδήρου ή έχουν επιληψία. Οπότε πρέπει να θωρακίσουν και να θωρακίσουν την διατροφή με άλλα θέματα. Σε αυτή την ισορροπία θέλω να μου δώσεις μια συμβουλή, γιατί τελικά πολλοί λένε ότι δεν είναι το κρέας αυτό που παχαίνει, αλλά είναι και ο τρόπος παρασκευής του. Δηλαδή τα ρίχνουν στις σάλτσες και σε όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, ακούσαμε για το ψαρονέφρι, μπορεί να πάρεις ένα ψαρονέφρι που να έχει, ας πούμε, πάρα πολύ λίγες θερμίδες και αν το παρασκευάσεις με τυριά και σάλτσες και αυτά, έχεις ανεβάσει, ξέρω εγώ, από τις 200, το έχεις πάει στις 600. Ισχύει αυτό που λέτε. Αυτό όμως ουσιαστικά ορίζει τον τρόπο με τον οποίο μαγειρεύει ο κάθε μάγειρας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μαγειρεύουν προσεκτικά, όχι πολύ λιπαρά και πιο σωστά, ας πούμε, διατροφικά για τον άνθρωπο, και άλλοι οι οποίοι δίνουν σημασία μόνο στη γεύση, οπότε τα ρίχνουν όλα μαζί. Δεν τους νοιάζει τόσο πολύ η λιπαρότητα για να είναι νόστιμο το φαγητό. Τα είπες όλα, τα ρίχνουν όλα μαζί. Μπράβο. Το θέμα είναι να είναι νόστιμο, να ξανάρθει ο πελάτης και τι έχει φάει τώρα είναι μια άλλη ιστορία. Πόσα λιπαρά έχει φάει και πόσες θερμίδες έχει πάρει.
Δυστυχώς είναι έτσι. Αλλά μπορείς να διαχειριστείς το κρέας με οποιοδήποτε τρόπο θέλεις. Πραγματικά απλά πρέπει να ξέρεις τους τρόπους. Να κρατήσουμε αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Εμείς θα ξαναπούμε αύριο την ίδια ώρα. Γεια σας.